Το ερώτημα το δικό μου είναι και θέλω με τη δικά σας βοήθεια και την εμπειρία σας να μου το απαντήσετε. Αν, λέω, αν γινόντουσαν πράγματα τα οποία είχαν αποφασίσει και είχαν εισηγηθεί οι ειδικοί το 2016, ανεξάρτητοι εμπειρογνώμονες, αν υιοθετούσαμε τις εισηγήσεις, σήμερα θα είχαμε αποφύγει την πυρκαγιά της του ΑΡΑΚΑΠΑ. Κύριε Μητρόπουλε, το ερώτημά σας είναι λίγο δύσκολο να απαντηθεί με κάθε σιγουριά. Μάλιστα. Η πυρκαγιά είναι ένα φαινόμενο το οποίο εξελίσσεται ανάλογα με τις επικρατούσες καιρικές συνθήκες και ιδιαίτερα με τους ανέμους που φυσούν και αρχίζουν να φυσούν που η ώρα 11 το πρωί, 10-11 το πρωί, μέχρι το απόγευμα, γύρω στις 5-6 το απόγευμα. Η πορεία εξέλιξης ενώσο στηρίζεται σε αυτά τα φαινόμενα που έχω αναφέρει. Κανένας δεν μπορεί να προδιαγράψει με ασφάλεια το πόσο γρήγορα θα κινηθεί και θα επεκταθεί. Ναι. Αντιλαμβάνεστε ότι πυρκαγιές υπήρξαν και πάντα θα υπάρχουν πυρκαγιές. Αυτό που λέτε, κύριε Τράγκορα, το καταλαβαίνω και αναφέρομαι εγώ όχι στο αν θα μπορούσε, δεν θα γινόταν η πυρκαγιά. Η πυρκαγιά εκδηλώθηκε και θα εκδηλωθούν κι άλλες. Το ερώτημα είναι αν υπήρχαν οι τρόποι, αν υπήρχαν τα μέσα να τη σταματήσουμε πριν κάψει 55 τετραγωνικά χιλιόμετρα, πριν χαθούν ζωές. Καταλαβαίνω απολύτως το ερώτημα. Γι' αυτό έδωσα την απάντηση εμπρότης για την κατάσταση η οποία επικράτησε και έγραψε 55 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτό που έχει σημασία είναι η ετοιμότητα του κάθε κράτους να ανταποκριθεί στα πρώτα στάδια έναρξης της πυρκαγιάς. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό που λέμε το πρώτο χτύπημα της πυρκαγιάς. Και κάθε κράτος οφείλει να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει και το χειρότερο σενάριο. Το χειρότερο σενάριο δεν σημαίνει αποκλειστικά και μόνο ότι θα ξεσπάσει μία και μόνο πυρκαγιά η οποία θα πάρει διαστάσεις. Αλλά ταυτόχρονα ξεσπούν, μπορεί να ξεσπάσουν περισσότερες της μίας πυρκαγιάς και να χρειάζονται θετικά μέσα. Μάλιστα. Κάτι παρόμοιο συνέβηκε το Σαββατοκυριακό που μας πέρασε. Είχαμε την πυρκαγιά στην Παρεκκλησιά με θετικά μέσα και επίγειες δυνάμεις που προσέτρεξαν από την επαρχία της Λεμεσού. Ταυτόχρονα δε, περίπου την ίδια ώρα, είχαμε και πυρκαγιά στους Αΐου Στριμιτιάς. Πλησίων πάλι κατοικημένης περιοχής και πάλι απασχολήθηκαν θετικά μέσα. Ούτως ώστε η απασχόληση θετικών μέσων σε διαφορετικές περιοχές όπου εκτελήσονται πυρκαγιές είναι χαρακτηριστικό του γεγονότος ότι ο αριθμός των πτυτικών μέσων θα πρέπει να είναι τέτοιος ούτως ώστε να καλύπτει περισσότερες των δύο πυρκαγιών οι οποίες άρχισαν και πρέπει απαραίτητα να κινηθούν θετικά μέσα για να χτυπήσουν το πρώτο κύμα της πυρκαγιάς. Είστε σαφέστατος και για μας που δεν είμαστε ειδικοί μπορούμε να καταλάβουμε και όλες ακριβώς όλα αυτά που λέτε. Πέστε μου κάτι όμως, αφού μιλάμε για πτυτικά μέσα. Η εισήγηση των εμπειρογνωμόνων το 2016 ήταν αγορά 2 Καναντίερ. Η εισήγηση Ευρωπαϊκής Ένωσης το ίδιο. Εμείς λέμε όχι στην αγορά Καναντίερ και λέμε πάμε σε 2 Air Tractor γιατί είναι πιο ελαφριά και κάνω για τις συνθήκες της Κύπρου. Εσείς τι πιστεύετε για αυτή την εξέλιξη? Εγώ πιστεύω ότι... Εγώ δεν θα μιλήσω για τύπον
αεροσκάφου. Εγώ θα μιλήσω για αριθμό αεροσκάφου. Μάλιστα. Δεν θα έλεγα, επικεντρωνόμενοι περισσότερο στο θέμα πρόληψης των πυρκαγιών, έγκαιρου εντοπισμού και έγκαιρης κατάσβεσης, καταλαβαίνετε ότι μικρού τύπου αεροσκάφη, όπως αυτά που διαθέτει το τμήμα δασών, με ικανότητα να περιπολεί έμφορτ με 3 τόνους νερού, στις κρίσιμες ώρες που έχω αναφέρει και στις κρίσιμες μέρες, ναι μπορεί να αποτρέψει να επεκταθούν πυρκαγιές. Και πρέπει να υπάρχει αυτός ο αριθμός που ανεξάρτητα, εάν έχουμε 2 πυρκαγιές όπου υπάρχονται 1-2 σε κάθε πυρκαγιά πυρκαγιά μέσα, πρέπει να υπάρχουν τουλάχιστον ακόμα 2, τα οποία τούτες τις ώρες να υπερίπτανται, να περιπολούν και να είναι έτοιμα να προσβάλλουν ακόμα και 3η πυρκαγιά. Mm-hmm. Συμπαθήσαμε και στο παρελθόν, για παράδειγμα στην πυρκαγιά στην Αργάκα, μια μέρα πριν να ξεσπάσει η πυρκαγιά της φωτιάς, όπου χρησιμοποιούν το ταψιδικά μέσα στην περιοχή της Αργάκας για τελική κατάσταση. Και ξέσπαζε μας η πυρκαγιά κοντά στο μεσημέρι στη Σολιά. Ναι. Υπήρχε και το θέμα της απόστασης. Απόσταση σε σχέση με τον τόπο των επιχειρήσεων και τον τόπο ανεφοδιασμού με καύσιμα ή με πυροσβεστικών υλικών από την περιοχή της πυρκαγιάς. Αυτός ήταν και ο λόγος που το τμήμα δασών έκαμε τον σταθμό και τον διάδρομο στην περιοχή του Μάμπα. Μάλιστα. Όταν πήραν και ακόμα ένα-δυο air tractor, τα μικρά τα αεροσκάφη του τμήμα δασών, τα τοποθέτησε στο ακροτήρι. Αυτός είναι και ο λόγος ούτως ώστε να μειωθούν οι αποστάσεις από τα σημεία επιχειρήσεων στις διάφορες περιοχές. Άρα λέτε ότι καλώς έπραξαν όσον αφορά και τον αεροδιάδρομο αλλά και την τοποθέτηση των, ναι, των δύο. Μάλιστα. Βεβαίως ήταν ένα πάλιον αίτημα του τμήματος στρατό και εγώ προσωπικά, επειδή έζησα τις καταστάσεις, χάρηκα όταν άκουσα, όταν είδα μάλλον ότι δημιουργήθηκε αυτός ο διάδρομος και ήταν ένα σημείο, να θέλετε, πρόοδο. Μάλιστα. Αυτό το οποίο όμως θεωρώ ότι ήταν επίγον να γίνει ήταν η εξασφάλιση περισσότερων πτυτικών μέσων τα οποία θα έπρεπε να χρησιμοποιούμε ή να χρησιμοποιούμε για σκοπούς πρόληψης των πυρκαγιών. Κύριε Τράγκολα, ένα άλλο θέμα το οποίο συμπεριλαμβάνεται μέσα στην έκθεση των ανεξάρτητων εμπειρογνωμόνων και σε πολύ μεγάλη έκταση ήταν η δημιουργία ενός υπερσύγχρονου κέντρου συντονισμού, κάτι που δεν υπάρχει, με δυνατότητες να έχει αεροφωτογραφίες, ηλεκτρονικούς χάρτες, τηλεοράσεις κτλ. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Εσείς στο χέρι σας είχατε την εισήγηση ολοκληρωμένη των εμπειρογνωμόνων ως διευθυντής τότε της πυροσβεστικής? Βεβαίως την είχαμε και κάναμε αρκετά πράγματα από τις εισηγήσεις. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι σε 2 χρόνια η πυροσβεστική παρέλαβε 30 πυροσβεστικά οχήματα. 30. Αυτά που μεταφέρουν τώρα 2 τόνους νερό. Mm-hmm. Και αντικαταστήσαμε τα μικρά πυροσβεστικά οχήματα που διέθεταν 400 λίτρα νερό. Μάλιστα. Mm-hmm. Εάν κάποιος, κύριε Δημητρόπου, προχθές πήγαινε πάνω στη Βαβατσινιά που δημιουργήθηκε το κέντρο συντονισμού και ήταν οι υπουργοί, ήταν οι επιτελείς των διαφορών υπηρεσιών, πήγαινε ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, θα καταλάβαινε ο καθένας
πόση μεγάλη σημασία θα είχε εάν ένα υπερσύγχρονο κινητών κέντρων με όλες αυτές, με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά και τις δυνατότητες που θα παρήχε, ότι θα ήταν πιο εύκολο μέσα σε αυτόν τον χώρο, ναι, να συγκεντρωθούν και να δοθούν, να ληφθούν αποφάσεις και να έχουν και εικόνα. Γιατί δεν γίνεται να πηγαίνεις σε χώρο ενός κοινοτικού συμβουλίου ανοιχτών χώρο ή σε έναν κέντρο εστιατόριο, να θέλετε, και τούτα έκαναμε τα πάρα πολύ. Το είχε περιγράψει αυτό που περιγράφετε τώρα εσείς, το είχε περιγράψει ο πρώην Υπουργός Δικαιοσύνης ως μία καντίνα που μαζεύονται όλοι εκεί και λένε την κουβέντα τους. Ναι, ήταν, ακόμα τα έχουμε αυτά τα μικρά, τα συντονιστικά, και όντως χαρακτηρίστηκε τότε από τους υπουργούς ως μία καντίνα. Μάλιστα. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι, είναι ότι σε αυτόν τον χώρο όπου μαζεύονται σήμερα, σε ανοιχτό χώρο, προσέρχον οποιοδήποτε περάσει, σταματά για μένα. Υπάρχει, μαζεύονται όλες οι υπηρεσίες στον ίδιο χώρο και δημιουργείται μια κατάσταση που δεν μπορεί, δεν μπορούν να συγκεντρωθούν και να συγκεντρώσουν το μυαλό τους για να πάρουν αποφάσεις. Γίνεται μεγάλη φασαρία για μένα και προσεγγίζουν οχήματα και ιδιωτικά ακόμα και κόσμος και χωριανοί. Έχετε δίκιο, έτσι είναι. Όπως το περιγράφετε ακριβώς. Το θέμα είναι, το θέμα είναι, κύριε Τράγκολα, ότι δεν έγινε όμως. Δεν έγινε. Και ξέρετε κάτι άλλο. Ναι. Κοιτάξτε, υπέβαλα ολοκληρωμένη πρόταση μετά που είχαμε βάλει επιτροπή να, να ετοιμάσει ένα σχέδιο με αυτές όλες τις δυνατότητες, για το οποίο να μπορεί να κινείται, να μετακινείται, είχε βέβαια έναν κόστο. Μάλιστα. Ξέρετε κάτι άλλο που θέλω... Ναι, ένα άλλο... κάτι άλλο που θέλουμε να κουβεντιάσουμε. Να σας πω, ναι, παρακαλώ. Τρόπο να επιτρέψετε παρακαλώ, να πω κάτι. Παρακαλώ. Ήταν πάρα πολύ μελετημένο. Ήταν με βάση τις ανάγκες τις πραγματικές που να μπορεί να συντονιστεί ένα κράτος για να αντιμετωπίσει όχι μόνο καταστάσεις πυρκαγιών, αλλά πολλές και διαφορετικές καταστροφές. Μάλιστα. Τώρα, στο λοιπόν, δικό... Λόγω κόστους, ναι, λόγω κόστους, ο Γενικός Ελεκτής είχε κάνει την εισήγηση, αν θέλετε, mm-hmm, να μην προχωρήσουμε με το συγκεκριμένο, αλλά να προχωρήσουμε σε περαιτέρω μελέτη με απότερο σκοπό να εξυπηρετείται ο σκοπός, αλλά με μειωμένο κόστος. Μάλιστα. Κατανοητό. Όταν πήραμε αυτήν την απόφαση, ανέθεσα την ίδια επιτροπή να προχωρήσει στο να γίνει έναν μικρότερο κέντρο, αν θέλετε, με μειωμένο κόστος. Μάλιστα. Μετά, κύριε Δημητροπούλε, αφυπηρέτησα, πάνε τώρα σχεδόν 2 χρόνια, παρά κανένα 2 μήνες, οπότε δεν ξέρω για το τι έγινε περαιτέρω. Πέστε μου κάτι άλλο που ξέρετε καλά. Στο δικό μου το μυαλό, όταν βλέπω ότι για την κατάσβεση αλλά και πρόληψη εμπλέκονται μια ντουζίνα υπηρεσίες, υπουργεία κτλ., λέω το εξής. Γιατί δεν δημιουργείται ένας ενιαίος φορέας που να έχει την εποπτεία, διότι όταν είναι πολλοί, το λέει και ο πάνσοφος λαός, ότι όταν λαλούν πολλά κοκόρια αργεί να ξημερώσει. Πόσο απλό, πόσο δύσκολο να δημιουργηθεί ένας φορέας τέτοιος που να μπορεί να συντονίζει ανεξάρτητα και να μπορεί να λειτουργεί άμεσα. Κύριε Δημητρόπουλε, πόσες φορές στο παρελθόν αλλά και τώρα ακόμα είχα
κάνει αυτή την εισήγηση, και το είχα πει δημόσια πάρα πολλές και σε δηλώσεις μας, ότι υπάρχει η ανάγκη επιτέλους στην Κύπρο να δημιουργηθεί αυτό που ονομάζεται ένας ενιαίος φορέας με την ονομασία πολιτική προστασία στα πρότυπα των υφυπουργείων, ας θέλετε. Μάλιστα. Έτσι όπως λειτουργούν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, κοιτάξτε την Ελλάδα. Υφυπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Μάλιστα. Πολιτικής Προστασίας. Πολιτικής Προστασίας. Μα δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Είναι και η Ιταλία, είναι και η Γαλλία, είναι και πολλές άλλες χώρες. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε είναι ανάγκη, ναι, όλες αυτές οι αρμοδιότητες οι οποίες είναι κατακαιρματισμένες σε τουλάχιστον 5 υπουργεία σε σχέση με την Πυρκαγιά. Που να μην αναφέρω άλλου είδους τεχνολογικές καταστροφές που εμπλέκονται, που μπορεί να εμπλεκούν πολύ περισσότερα υπουργεία. Mm-hmm. Όλες αυτές οι αρμοδιότητες λοιπόν θα πρέπει να συγκεντρωθούν σε ένα ενιαίο φορέα, που η δουλειά του φορέα υπουργείων είναι γραμματεία πολιτικής προστασίας, όπως θέλει και στο ονομαστεί, θα είναι ακριβώς τούτο το πράγμα. Τούτη θα είναι η δουλειά του, τίποτε άλλο. Το πιο λογικό. Ο σχεδιασμός, ο συντονισμός, η ενεργοποίηση στα θέματα αντιμετώπιση των διαφόρων καταστροφών. Μάλιστα. Κύριε Τράγκολα, έχετε δίκιο. Δεν θα πάω στο θέμα τα πρόληψη, έχετε αλλά μετέπειτα και αποκατάσταση. Μάλιστα. Ας ελπίσω ότι αυτή τη φορά θα πάρουμε το μάθημά μας και θα μάθουμε, ώστε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί, ίσως και πιο προληπτικοί την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τράγκολα. Παρακαλώ. Να προσθέσω κάτι ακόμα. Χαίρομαι που βλέπω ιδιαίτερα την πολιτική προστασία στην Ελλάδα και έχει κάνει άλματα τρομερά. Μάλιστα. Είχαν πάρει 595 εκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Αναπτύξεως στα πλαίσια της αναβάθμισης όλων των αναγκών για αντιμετώπιση των καταστροφών. Έχουν 86, ο μεγαλύτερος τόνος στην Ευρώπη, 86 φυσικά μέσα για αντιμετώπιση των πυρκαγιών. Μάλιστα. Έτσι λύνει το πρόβλημα. Αυτό τα λέει, όλα. Αυτό μιλάει από μόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τράγκολα. Καλό υπόλοιπο, σας εύχομαι. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πάμε τώρα, φίλες και φίλοι, σε ένα ρεπορτάζ, να δούμε έτσι λίγο το διπορικό αυτό την επόμενη μέρα στην Καμένη Γη.